Η ιστορία που ακολουθεί μοιάζει βγαλμένη από ταινία, μόνο που συνέβη στα αλήθεια στην Αμερική. Η πρωταγωνίστριά μας είναι η Amy, η οποία γεννήθηκε το 1975 στο Κάνσας. Μετά το διαζύγιο των γονιών της, μετακόμισε στο Τέξας μαζί με τη μητέρα της και τον πατριό της. Η ζωή της κυλούσε σχετικά ήρεμα και εργαζόταν ως διευθύντρια σε ένα τοπικό McDonald's. Τίποτα το παράξενος εδώ. Μέχρι που το 2005 κάτι αλλάζει. Η Amy αρχίζει να εγωιτεύεται από τη φιλοσοφία της νέας εποχής. Διαλογισμοί, ενέργειες, πνευματική αφύπνιση. Όλα αυτά. Κάπου εκεί γνωρίζει μέσω διαδικτύου έναν άντρα, τον White Eagle. Οι δυο τους μιλούν καθημερινά, ώρες ατελείωτες. Εκείνος αποδεικνύεται εξαιρετικά πιστικός. Τόσο πιστικός που την πείθει πως δεν είναι μια απλή γυναίκα σαν όλες τις άλλες, αλλά μια θεότητα. Η Amy τον πιστεύει. Και τότε αρχίζουν τα παράξενα. Λέει πως ακούει φωνές, οδηγίες από ανώτερες οντότητες. Μία φωνή μάλιστα της αποκαλύπτει πως μία μέρα θα γίνει η πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Μερικές φωνούλες μετά, το 2007, εγκαταλείπει την οικογένειά της και διακόπτει κάθε επαφή μαζί της και ξεκινάει για τη θεϊκή της αποστολή. Φτάνει στο Κολοράντο για να συναντήσει επιτέλους τον White Eagle. Μαζί γίνονται το θεϊκό ζεύγος, εκείνη ως μητέρα θεά και εκείνος ως πατέρας θεός. Δημιουργούν μια πνευματική ομάδα με το μεγαλοπρεπές όνομα Γαλαξιακή Ομοσπονδία του Φωτός. Στην αρχή η ομάδα τους υπάρχει μόνο διαδικτυακά, με οπαδούς από όλο τον κόσμο. Σύντομα όμως αποκτούν και το πρώτο φυσικό τους μέλος, τον Μιγγέλ. Το 2014 η Amy χωρίζει τον πρώτο πατέρα Θεό και ξεκινά μια νέα πορεία με τον Μιγγέλ, που αναλαμβάνει τη θέση του δεύτερου πατέρα Θεού. Μαζί ιδρύουν το κίνημα «Η Αγάπη Κέρδισε». Ένα εκρηκτικό μείγμα New Age πνευματικότητας, χριστιανικών αναφορών και θεωριών συνωμοσίας. Και έτσι η Amy, από διευθύντρια στα McDonald's στο Τέξας, μεταμορφώθηκε στη μητέρα θεά, ηγέτιδα ενός κινήματος που θα συγκλώνιζε τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και αυτό είναι μόνο η αρχή της τρελής αυτής της ιστορίας. Το 2014 η ομάδα της Amy μετακομίζει στην Καλιφόρνια, γιατί φυσικά πού αλλού θα άνθιζε μια μητέρα θεά. Εκεί η ομάδα αρχίζει να μεγαλώνει επικίνδυνα. Αποκτούν γύρω στα 20 μέλη που μένουν μόνιμα μαζί τους, σε ένα είδος αυτοσχέδιο κοινοβίου. Για να χρηματοδοτήσουν το θείο έργο τους, ανοίγουν και ηλεκτρονικό κατάστημα. Πουλάνε θεραπευτικά προϊόντα, κρυστάλλους που ευθυγραμμίζουν τα τσάκρα, έλαια που ενεργοποιούν τη θεία αγάπη, κρέμες, μπλουζάκια με σλόγγαν και φυσικά online θεραπείες μέσω βιντεοκλήσης. Γιατί η μητέρα θεά προφανώς δεν χρειάζεται φυσική παρουσία για να σε γιατρέψει. Το Wi-Fi της ήταν αρκετό. Όσο το κοινό της μεγάλωνε, τόσο και οι αποκαλύψεις της ξεπερνούσαν κάθε φαντασία. Ισχυριζόταν ότι είχε ζήσει 19 δισεκατομμύρια χρόνια και είχε ξαναγεννηθεί μόλις 534 φορές. Και όχι βέβαια σε τυχαία πρόσωπα. Υπήρξε, λέει, η Κλεοπάτρα, η Ιωάννα της Λορένης, η Μέριλιν Μονρόε και έτσι για κερασάκι στη τούρτα και η μητέρα του Έλβις Πρίσλι. Επιπλέον έλεγε πως συνομιλεί τακτικά με πνεύματα διασύμων, τον Patrick Swayze, τον John Lennon, τη Whitney Houston, τον Prince, τον Tupac, τον Robbie Williams. Γενικά ολόκληρο το Afterlife Hall of Fame. Όλα αυτά ίσως να έμοιαζαν αθώα, αν δεν υπήρχε και η επικίνδυνη πλευρά. Η Amy διακήρυσε πως μπορεί να θεραπεύει οποιαδήποτε ασθένεια με το άγγιγμά της. Καρκίνο, αυτισμό, χρόνιες παθήσεις, όλα υποτίθεται εξαφανιζόντουσαν με μια θεϊκή συνεδρία, η οποία φυσικά στοίχιζε $1,000. Η Amy απέρριπτε πλήρως την ιατρική και έπειθε τους οπαδούς της να πίνουν κολοειδή άργυρο, ένα θαυματουργό διάλειμμα που θεράπευε τα πάντα όπως ισχυριζόταν. Η ίδια το έπινε καθημερινά και σε τέτοιες ποσότητες που με τον καιρό το πρόσωπό της είχε αρχίσει να παίρνει μια γαλαζοπή απόχρωση. Και ενώ κήρυτε η υγεία, φως και αφοσίωση, η πραγματικότητα ήταν πολύ πιο θολή. Η Amy έπινε και κάπνιζε διαρκώς. Συχνά εμφανιζόταν μεθυσμένη στα live stream της, παραπατούσε και μιλούσε με δυσκολία. Έτσι φτάνουμε στο 2018, όπου η θέση του πατέρα Θεού μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε αλλάξει χέρια πολλές φορές. Τελικά, ο τελευταίος πατέρας Θεός ήταν ο Jason, ο οποίος αποδείχθηκε και ο πιο αφοσιωμένος θείος σύζυγος. Τότε ήταν που όλοι άρχισαν να καταραίουν. Παρά τις θεραπευτικές της δυνάμεις, η Amy αρρωσταίνει βαριά. Το σώμα της εξασθενεί, γεμίζει πληγές και πονάει αφόρητα. Σε ένα βίντεο μάλιστα με τρεμάμενη φωνή λέει «Δεν ξέρω αν αυτό το βίντεο θα βγει ποτέ, αλλά ο πόνος που νιώθω ξεπερνά τα ανθρώπινα όρια». Και αντί να ζητήσει ιατρική βοήθεια,
πείθεται πως ο πόνος είναι θεϊκή δοκιμασία, ότι μεταμορφώνεται σε ανώτερο πνευματικό όν. Ίσως να φτωχεί το αλκοόλ, ίσως οι τοξίνες, ίσως η απόλυτη πίστη στην ίδια της την ψευδαίσθηση. Η κατάστασή της χειροτερεύει ραγδαία. Χάνει την αίσθηση στα πόδια, μένει παράλυτη και ο Τζέισον την κουβαλά παντού αγκαλιά. Η μητέρα θεά είχε αρχίσει να σβήνει, κι όμως για τους οπαδούς της αυτό δεν ήταν το τέλος, ήταν η ανάληψη. Το καλοκαίρι του 2020 η μητέρα θεά αποφασίζει να κάνει μια μικρή θεϊκή περιοδεία. Μαζεύει την ομάδα της και μετακομίζουν προσωρινά στο νησί Καουάι της Χαβάης, έναν ιερό τόπο όπως έλεγε. Μόνο που εκεί το θεϊκό σχέδιο συναντά την πραγματικότητα. Η Έιμι ανακοινώνει δημόσια ότι εκτός από μητέρα θεά είναι και η θεά του ηφαιστείου Πελέ, το οποίο ήταν προσβολή πρώτου μεγέθους για τους ντόπιους Χαβανέζους. Οι κάτοικοι ξεσηκώνονται, ξεσπά πολυήμερη διαμαρτυρία έξω από το σπίτι όπου μένει η ομάδα. Ανάβουν φωτιές και ψάλουν αρχαίες προσευχές και ζητούν από τη θεά να φύγει από το νησί τους. Η πίεση γίνεται αφόρητη. Τελικά η Έιμι και οι πιστοί της εγκαταλείπουν άρον-άρον τη Χαβάη και επιστρέφουν στο Κολοράντο. Εκεί όμως η κατάσταση υγείας της χειροτερεύει δραματικά. Δεν μπορεί πια να σταθεί όρθια, πονάει ασταμάτητα και ίσως για πρώτη φορά συνειδητοποιεί ότι πεθαίνει. Μέσα στην απόγνωσή της ζητά από τους οπαδούς της να τη μεταφέρουν στο νοσοκομείο. Εκείνοι όμως αρνούνται. Οι ίδιες στις διδασκαλίες τους έχουν μάθει πως η ιατρική είναι κακή και ότι μόνο κολοειδής άργυρος θα τη σώσει. Ακόμα και όταν η Έιμι φτάνει να ψελίσει «Δεν είμαι θεά», οι πιστοί της απλώς χαμογελούν. Γιατί για εκείνους η θεά δεν πεθαίνει, αλλά ετοιμάζεται να αναλυφθεί σε ανώτερη διάσταση. Την άνοιξη του 2021 η ομάδα μεταφέρει την ετοιμοθάνατη Έιμι σε ένα σπίτι στο Όρεγκον και εκεί τελικά πεθαίνει. Μόνο που κανείς δεν το παραδέχεται. Οι ακόλουθοι πείθουν τους εαυτούς τους ότι δεν πέθανε, απλώς ανελήφθη σε ανώτερη διάσταση. Γι' αυτό δεν καλούν ούτε τις αρχές, ούτε και θάβουν το σώμα. Δεν δηλώνουν τίποτα. Τυλίγουν τη σωρό της μέσα σε έναν υπνόσακο και τη στολίζουν γύρω-γύρω με χριστουγεννιάτικα λαμπάκια και τη φυλάνε έτσι περιμένοντας την επιστροφή της. Η εικόνα μοιάζει απίστευτη, μα είναι αληθινή. Η σωρός της Έιμι, τυλιγμένη με έναν υπνόσακο και διακοσμημένη σαν μεταφυσικό δέντρο στο κέντρο του σπιτιού. Ύστερα από λίγες μέρες τη βάζουν στο πορπαγκάζ ενός αυτοκινήτου και τη μεταφέρουν πίσω στο Κολοράντο, στο σπίτι του Μιγγέλ, του πρώην πατέρα Θεού. Όταν ο Μιγγέλ ανοίγει το πορπαγκάζ και βλέπει το πτώμα της Έιμι, τυλιγμένο και φωτογωγημένο, παθαίνει σοκ. Τρέχει κατευθείαν στην αστυνομία. Οι αρχές φτάνουν στο σπίτι και συλλαμβάνουν 7 μέλη της ομάδας. Οι κατηγορίες κακοποίηση πτώματος και διάφορες άλλες. Οι εικόνες κάνουν το γύρο του κόσμου. Η υπόθεση «Η αγάπη κέρδισε» γίνεται σύμβολο του πόσο μακριά μπορεί να φτάσει μια πίστη όταν χάνει κάθε επαφή με την πραγματικότητα. Κι όμως, στο τέλος, όλες οι κατηγορίες αποσύρονται. Δεν υπήρχαν αρκετά στοιχεία για να καταδικαστεί κανείς. Οι πιστοί της Έιμι αφέθηκαν ελεύθεροι και κάποιοι από αυτούς εξακολουθούν μέχρι και σήμερα να κηρύττουν το μήνυμά τους στο διαδίκτυο, ότι η μητέρα θεά ζει σε ανώτερη διάσταση και σύντομα θα επιστρέψει. Έτσι τελειώνει, ή μάλλον δεν τελειώνει, η απίστευτη ιστορία της Έιμι, της γυναίκας που ξεκίνησε ως μάνατζερ στα McDonald's του Τέξας και κατέληξε μητέρα θεά. Μόνο που το πιο τρομακτικό απ' όλα είναι ότι οι πιστοί της κυκλοφορούν ακόμα ανάμεσά μας, περιμένοντάς την.